ελπίζω να είστε όλοι καλά. Καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι μου. Εδώ πέρα είμαι με το φίλο μου και παίζουμε War Thunder. Γεια σας παιδιά. Γεια σας παιδιά. Ξέρω και τους ξέρεις ρε. Κάντε ρε. Κοίτα ρε καλά, ένα καφεδάκι, ένα καφεδάκι. Να βρεθείς πίσω από λίγο, με λίγο γαλά. Λίγο πάγο και άλλα σιρικιούς. Πάρε μια βότκα με λίγο πάγο και λες την δική μου δίσκο. Τεκ. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι ένα μάτς ρε, πριν πάρω το καλύτερο tank. Όχι το καλύτερο, ψέματα θα σας πω. Απλά ένα tank του Battle Rating. Πρέπει να πάω να το πάρω, διότι άμα δεν πάω να το πάρω Το δέντρο ρε. δεν θα προχωρήσω Battle Rating. Και άμα δεν προχωρήσω Battle Rating, Τέτοιο, δεν σε βιάζω. όντως. Είστε διάφορα ρε μαλακα, Game of Thrones, τι είναι αυτό ρε μαλακα. Star Wars παίζουν ρε μαλακα. Ωραία μαλακα. Αυτό λέγεται War Thunder bro. Αυτό λέγεται Star Wars. Πού τώρα, Θανάτος. Τον βίασα. We just go there. Yes. I just go to Viasi M55. Εντάξει bro, με βίασαν. Έτσι είναι το παιχνίδι, σε βιάζουν ή τους βιάζεις. Τα δύο εντάξει bro. Και τα δύο δεν μπορείς να τα έχεις. Τι είπαμε ρε bro, να κάνουμε like και subscribe. Ναι ρε bro. Ναι ρε bro, άμα δεν κάνετε like και subscribe, Εσύ ένα subscriber θα βρω που μένει. εσύ που δεν θα κάνεις subscribe θα σε βρω που μένεις και θα κάνεις subscribe επειδή είσαι good boy. Καταλαβαίνεις. Θα σε κάνω good girl και σε πάρω πίπη. Δεν θα κάνει, δεν θα Όχι κάνει, να σε πάρω πίπη bro. Να με πάρεις εμένα πίπη. δεν θα κάνει κανένα συγγραφή Πολυτεχνείο. Όχι ένα! Bro, damn. Πολυτεχνείο. Όπα. Πολυτεχνείο, να μην διαμώνει. Να πάω να τον ρίξω μες στη θάλασσα, κοίτα. Να μην διαμώνει. Άμα τον φτάσω ποτέ. Τι είναι αυτό το Ράσε τη φυλακή, ησυχή. By the way, η φυλακή είναι η γυμνάστρια στο σχολείο μας. Μου είχε βάλει. Είχε βάλει σε όλη την τάξη. Είμαστε 20 παιδιά. Έβαλε στα 11 ωρία. Γιατί άλλη φλόρ. Στη γυμναστική μέσα στην τάξη. Πού το έχετε ξαναδεί αυτό? Κινήσεις γιόγκας. Friendly fire. Ναι, γίνεται, αλλά στο simulator. Όχι στο realistic. Γιατί? Δεν ξέρω. Τώρα τι το ήταν τώρα, είναι τώρα. Απλά αποφάσισε ένας μαλάκας να ξυπνήσει μια μέρα και να ανεβάσει ένα νέο mode στο War Thunder που λέγεται Simulator και μπορείς να κάνεις Friendly Fire. Όντως. Από πού με πυροβόλησε ότι πας? Ελπίζω να μην είναι ακόμα εδώ πέρα. Ω μαλάκα, πιάνει πικ 30 χιλιόμετρα αυτό το τάγκ. Το άλλο πόσο πιάνει? 45. Ωραία. Με βίασαν! Μ' αρέσει! Ναι! Μπρο, ζεις από αυτό. Τι το? Εγώ νομίζω ότι ζεις. Λίγο υπερβολή είναι το War Thunder. Πατάω γκάζι και σε κλάνω. Μπορείς να πάρεις. Ω, του έκανα hit ρε! Μπορείς να πάρεις αεροπλάνο. Ναι, μπορώ, αλλά Με την body points. πάει ρε ο άλλος. Άμα πέσει κάτω, Αεροπλάνο φτάνει. άμα πέσει κάτω και δεν κάνει και δεν τον σκοτώσει κανένας, θα πάρω εγώ το aircraft destroy. Πέσε, έπεσε. Πέσε κάτω ρε, άχρηστη της κοινωνίας. Το είχε αρχίσει. Το έχω κάνει hit, άμα πέσει κάτω τέλειωσε ό,τι πας. Εγώ θα το πάρω το destroyer.